με τα περίτεχνα κεντήματα, τα στολίδια να πλώνονται πάνω στο κόκκινο και μπλε ύφασμα, αντανακλώντας την αρχοντιά των γυναικών που ήταν οι πιο όμορφες που συνάντησα στη Μακεδονία. Ξημέρωσε Δευτέρα και κάτι έμποροι με φάσματα φορτωμένα σε 2 κάρα γυρώθηκαν τα σοκάκια του χωριού. Έπιασα κουβέντα μαζί τους και εντυπωσιάστηκα όταν μου είπαν ότι αυτή τη δουλειά την κάνουν γυρνώντας όλες τις πόλεις και τα χωριά της Μακεδονίας. Ο επόμενος σταθμός τους ήταν οι Σέρρες. Είχα ακούσει πολλά για αυτά τα μέρη και για τους αγωνιστές μακεδονομάχους όπως τον καπετάν Μητρούση, τον Τουρλέντε, τον Μάκουλα, τον Δούκα και άλλους πολλούς. Μάζεψα τα λίγα μπουγαλάκια μου και πήγα μαζί τους. Σκέφτηκα ότι καβαλώντας το κάρο θα γλίτωναν τα πόδια μου από την κούραση. Περάσαμε από το Λαχανά και μετά από κανένα 2 ώρες ξεπρόβαλε μπροστά μας ένας καταπράσινος κάμπος όπου ξεχώριζε η πορεία του στριμώνα ποταμού, ενώ στο βάθος έβαζε τέλος στο απέραντο το όρος Μπέλες που όρθωνε μέσα από την σκόρπια ομίχλη και την καταχνιά. Περάσαμε πολλά χωριά και οι άνθρωποι μαζεύονται στις πλατείες τους για να αγοράσουν υφάσματα. Τα παζάρια δίναν και πέραν σε διάφορες γλώσσες. Μα είχα πεινάσει μετά από τόσο δρόμο και μπαίνοντας σε ένα μεγάλο χωριό πριν τις Σέρρες, ενώ οι άλλοι πουλούσαν, έκατσα κάτω από ένα πλατάνι να φάω το τυρί και το ψωμί που μου είχαν δώσει πριν φύγω από τον δρυμό. Ήμουν τυχερός, γιατί εκεί που έκατσα εμφανίστηκε μια παρέα από τα σοκάκια με 2 ζουρνάδες και ένα ταούλι. Έμοιαζε να βγαίναν από κάποιο σπίτι όπου είχε γιορτή και προηγήθηκε μεγάλο γλέντι. Και βρε παιδιά, κάνανε ένα χορό, μα ένα χορό.
Σύονταν ο τόπος από τους δυνατούς βρόντους του Νταολτζή, που εναλλάσσοντας την περίτεχνα τα δυνατά και ψηλά χτυπήματα, ξεσήκωνε τις αισθήσεις και έκανε την καρδιά σου να φτερογίζει. Υπήρχε μια έκσταση που αντανακλώνταν από τους σουρουνατζίδες και τους κουρευτές, δίνοντάς σου την εντύπωση ότι κατέθετε την ψυχή τους για εκείνη τη στιγμή, ψηλώντας το ανάστημά τους και την περηφάνεια τους. Γίνονταν ένα παιχνίδι με πρωταγωνιστές τον Προστάρη και τον Νταολτζή, που έψαχνε τα πατήματα των ποδιών του, προκαλώντας τον παράλληλα να φιγουράρει ανεμίζοντας με το χέρι του τη λευκή πετσέτα. Περιπλανήθηκα σε πολλά χωριά και πόλεις της Μακεδονίας για περισσότερα από 6 μήνες. Το διάστημα αυτό μου δόθηκε ευκαιρία να δω από κοντά τον αγώνα που δίναν οι Έλληνες από άκρη σε άκρη για να διαφυλάξουν τις αξίες και τα πιστεύω τους. Η προπαγάνδα και η τρομοκρατία είχαν ως στόχο να διαστρεβλώσουν το αυτονόητο, την ελληνικότητα αυτής της γης. Όμως οι αρχαίες πέτρες και οι εκκλησίες μαρτυρούσαν την αλήθεια και έδιναν θάρρος στους αγωνιστές που πίστευαν ότι είναι χρέος τους να αντισταθούν. Η αποστολή μου έφτανε στο τέλος της και πήρα την εντολή από το πρακτορείο για το οποίο δούλευα να μεταβώ στην Τριέστη για να παραδώσω τις φωτογραφίες που είχα τραβήξει και να αναλάβω νέα αποστολή στην κεντρική Ευρώπη αυτή τη φορά. Πηγαίνοντας για το Δυράχιο, από όπου θα έπαιρνα το καράβι, πέρασα από την Φλόρινα, παραμονή Χριστουγέννων. Εκεί ανάβονται τεράστιες φωτιές με σωρούς από ξύλα, οι οποίες συγκεντρώνονται για μήνες. Το κρύο ήταν τσουχτερό, παγώνοντας μέχρι και την ανάσα σου πάνω στα γένια. Όμως δεν ήταν αρκετό να κρατήσει τους φλωρινιώτες μακριά από το γλέντι με τα χάλκινα γύρω από τη φωτιά.